κοτσάκια το λέγονταν, ασημείρα στο στόμα με βγαίνει. Προφητείας είναι. Τα παραπάνε βγαίνε. Καλώς τα παιδιά. Και με καμό το λες, εσύ πες το πολύ. Τα κοτσάκια δεν είναι πώς είναι. Έχουμε την έννοια. Πρέπει να πιστεύουμε. Ρίζα, πολλά πράγματα εκεί ξέρουμε. Και μπορούμε να εκδικούμε πώς και γιατί γίνανε. Επέμνανε μας, ασυ παλαιούσε, ασυ πολλά παλαιούσε. Εκείνοι πήγανε μας αυτά. Εμείς πρέπει να κρατούμε. Συνήθειας είναι. Κακό και φτάνει, Αχά, τα κορίτσια σκέφτουνε! σου ευρέτης αδά, παίξω τον υπέπαρμα. Το σημερινό ημέρα για τα αυριανά νυχόπαε. Τεμόνε. Τα ελληνικά μπακαλάι, άμα να σπλούγουν και έχουμε έναν προβέτο. Συγγλώσσα να είναι βέβαια, το λέτε. Καλά καλορίζηκε και βγάλω ριζικό. Καλάθηκα και γάπεσα, χωρίς η γειτονία. Εμένα βγαίνω λέγονται και σέρει την καρδία. Τίνωσε, πράσινα ματοζίδικο. Τεμόνε. Θεμάτα τραγωδία σε βγαίνει, ασημαχαλά στα πεσκολής. Θα λέγω κι εγώ ένα. Ήσαν πέτευε. Καλά καλορίζηκε και βγάλω ριζικό. Κάθαν ημέρα μου αητέντσι. Πετάει μπροστά στο μάτι, κάποτε φέρτε με τεμέ και πέρα τα μουλάτε. Τίνωσε, ένα πατσωμένο δακτυλίτρια. Τίνωσε. Τίνωσε. Είναι η νοσκανένη δακτυλίτρα Λέατο. Όχι πως ήρθατε με πολλά την μοίρα. Τεμόνε. Ναι, Ρίζα μου, και εδώ έτρεχες. Εσύ πας στη γειτονία στα έβριξα μουράτας. Κακό μιέν, με την ευχή του Θεού. Αμήν, αμήν. Το είδωνα! Αυτό κι εμένα! Ό,τι πίστης! Θα λέει κοτσάκι ο Ηράκλης! Ήσαν δεν τη βοηθάζει και φεύγα χού.